κάπως έτσι είμαι μέσα στο σπίτι. Τώρα θα με ρωτήσεις, είναι εύκολο? Όχι, δεν είναι πολύ εύκολο, γιατί έχω να διαχειριστώ 3 αρθρώσεις κατά τη βάδιση. Όμως δεν είναι και κατόρθωτο. Όλοι γνωρίζουμε ότι δεν ζούμε και στην πιο φιλική πόλη. Ωστόσο, εγώ οδηγώ και πολλά πράγματα γίνονται λίγο πιο εύκολα. Οδηγώ με το αριστερό, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Και αυτός εδώ πίσω είναι ο αδερφός μου, που συνηθίζει να ζει στο σπίτι στην Αθήνα και κάνει τα δικά του. Και φυσικά με βοηθάει και πάρα πολύ. Κάπως έτσι δένω τα παπούτσια μου, φοράω μονίμως αθλητικά. Είμαι έτοιμη να κυκλοφορήσω σε αυτή την κάπως μουντή μέρα, με αρκετό κρύο. Αλλά το βράδυ έχω κανονίσει να δω μια παράσταση που θέλω πάρα πολύ καιρό να τη δω. Οπότε θα σας πω εντυπώσεις μετά. Σας φιλώ.